Όταν το 2004 η Citibank λάνσαρε τα νέα αυτά επενδυτικά της προϊόντα, υποστήριζε, μαζί με αρκετές εφημερίδες και αρθρογράφους, ότι αυτή η επένδυση είναι σταθερή. Η χαρακτηριστική ονομασία μάλιστα με την οποία προωθούσε παρόμοια προϊόντα άκουγε στο όνομα All Weather, δηλαδή παντός καιρού. Και σαν να μην έφτανε αυτό, η ελληνική Citibank σημειώνει στα συμβόλαια με τα οποία πουλούσε το συγκεκριμένο προϊόν ότι η παρούσα συναλλαγή υπόκειται στους όρους εποπτείας της Αρχής Χρηματοοικονομικών Υπηρεσιών του Ηνωμένου Βασιλείου, αλλιώς και FSA. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ο καταθέτης, γιατί δεν πρόκειται για επενδυτές, πρόκειται για καταθέτες, ένιωθαν εξασφαλισμένοι. Ο Δημήτρης Μάρκου είναι συνήγορος του καταναλωτή. Εσείς μάθατε ποτέ αν το προϊόν αυτό ήταν ή δεν ήταν εξασφαλισμένο από την αρχή του Ηνωμένου Βασιλείου, το FSA? Δεν είχε καν άδεια για να κυκλοφορεί το συγκεκριμένο προϊόν. Εννοείται ότι δεν είχε άδεια στο Ηνωμένο Βασίλειο? Έτσι ακριβώς. Αυτό που εννοεί ο Μάρκου είναι ότι το προϊόν αυτό δεν είχε άδεια να πουλιέται σε καμιά από τις χώρες που είχε έδρα η Lehman Brothers, όπως η Αγγλία και η Αμερική. Εκεί σύμφωνα με τον νόμο απαγορεύεται να πωλείται κάτι τόσο περίπλοκο σε ανθρώπους που δεν έχουν την εμπειρία ή τη γνώση να καταλάβουν σε τι επενδύουν τα χρήματά τους. Και όσο για το αν ήταν πραγματικά παντός καιρού... Όχι βέβαια, και αποδείχθηκε. Δεν πρόκειται για προϊόν ούτε εγγυημένης απόδοσης, ούτε εγγυημένου κεφαλαίου.